Κώστα, καταλαβαίνω ότι έχεις σοκαριστεί, έχεις απογοητευτεί και έχεις στεναχωρηθεί σε έναν βαθμό. Έτσι με χαρά της. Ο Κώστας και η Ροδούλα μπήκαν από εδώ, μπήκαν μέσα στην εκπομπή μας πριν από λίγο για να μας πει ο Κώστας ότι είναι ευτυχισμένοι μαζί. Έχουν 35 χρόνια διαφορά ηλικίας, όμως έχουν αποφασίσει να ζήσουν μαζί και είναι άστεγοι. Ζουν στα Παγκάκια, μια και η Ροδούλα έχασε τη μητέρα της πριν ένα χρόνο. Τον πατέρα της δεν τον έχει γνωρίσει ποτέ, δεν έχει συγγενείς να τη στηρίξουν. Ο Κώστας, παρόλο που έχει 2 παιδιά από τον πρώτο του γάμο, μάλλον οι σχέσεις του δεν είναι τέτοιες για να του δώσει κανείς χείρα βοηθείας. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή αυτό το ζευγάρι, όπως εμφανίστηκε στην εκπομπή μας, να ζει κάτω από καμία στέγη, μόνο από τον ουρανό. Ζουν σε παγκάκια και στο δρόμο. Όταν ήρθε η στιγμή να μιλήσουμε με τη Ροδούλα, η Ροδούλα μας είπε ότι ο λόγος τον οποίο αποφάσισε να έρθει εκείνη εδώ μαζί με τον Κώστα δεν είναι ο ίδιος με τον λόγο που αποφάσισε ο Κώστας να είναι εδώ. Διότι η Ροδούλα μας είπε αυθόρμητα, απερίφραστα και πολύ ειλικρινά ότι είναι ερωτευμένη με έναν άλλον άντρα. Είναι ερωτευμένη με ένα παιδί της ηλικίας της, 25 χρόνων, τον οποίο τον λένε και εκείνον Κώστα, και τυχαίνει να είναι ο γιος της φίλης της μάνας της. Έχουν ζήσει στο ίδιο σπίτι μαζί, τότε που η Ροδούλα φιλοξενείται από αυτή τη γυναίκα, από τη μητέρα του νέου, και στο χρονικό διάστημα που ζούσε στο σπίτι του, η Ροδούλα αισθάνθηκε έρωτα για αυτόν τον άντρα. Ναι, από την αρχή. Σε βαθμό να έρθεις εδώ για να το εκφράσεις και να το πεις δημόσια. Ήθελα πλέον να το πω και δημόσια, δεν μπορούσα άλλο να το κρατήσω μέσα μου. Μόνο που δεν ήρθες μόνη σου για να το κάνεις αυτό, ήρθες με τον Κώστα. Ήρθε με τον Κώστα να τον έκανε ριζίλη τον Κώστα, γιατί ο Κώστας τη μάλεψε από τον δρόμο. Από τον δρόμο τη μάλεψα. Με πήρε τηλέφωνο και μου λέει: πεθαίνω. Να έρθω, έλα, της λέω. Και ήρθε και με βρήκε στην παραλία κάτω. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά, Κώστα μου. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή έχει έρθει εδώ και κοιμόταν στα παγκάκια, κάτω στα ταμπούρια. Κοίταξε, είναι όλα αντιμετωπίσιμα. Ναι, κοιμόταν στα ταμπούρια κάτω. Θα τα δούμε, και ήρθε και μου λέει βοήθεια. Σου λέω, έλα κοντά μου. Ό,τι τα φάω εγώ, τα φας κι εσύ. Και της πρόσφερα την αγάπη μου, τη στοργή μου. Τι άλλο να της δώσω. Εσύ δεν είχες ιδέα ότι είναι ερωτευμένη με έναν άλλον άντρα? Όχι, δεν μου είχε πει τίποτα. Και από τώρα να μου δώσει ό,τι της έχω δώσει. Λοιπόν, εδώ κοντά μας έχει έρθει και ο Κώστας, ο άντρας με τον οποίο είναι ερωτευμένη η Ροδούλα, ο 25χρονος Κώστας, ο οποίος μας είπε πριν το διαφημιστικό διάλειμμα ότι δεν είχε ιδέα για τον έρωτα της Ροδούλας προς αυτόν. Το ήξερες? Όχι, Ανίτα. Μας είπε, συγγνώμη, ο Κώστας που βρίσκεται εδώ δεν είναι. Ο άλλος ο Κώστας το ήξερε? Ναι, το ήξερε. Μάλιστα. Κώστα μου, μια και βρίσκεσαι εδώ κοντά μας, θέλεις να είσαι στην παρέα μας και εσύ, γιατί είναι λίγο ψιλοπερίεργο να μιλάμε, να είσαι δίπλα, να σε βλέπω. Έλα κοντά, δεν υπάρχει θέμα. Ούτε παραξήγηση, ούτε τίποτα. Λοιπόν, η Ροδούλα λοιπόν μας λέει ότι ήταν ερωτευμένη με τον Κώστα, τον νέο Κώστα, νεότερο Κώστα θα τον πω, για να μην μπερδεύουμε τον 25χρονο Κώστα. Αλλά στα 7 χρόνια που είμαστε στα 8 δεν μου είχε αναφέρει για κανένα. Ναι. Μάλιστα. Για να ακούσουμε τον Κώστα λοιπόν, να μας πει τον 25χρονο Κώστα, τι γνωρίζει για τον έρωτα της Ροδούλας προς εκείνον. Ανίτα, μου ήξερα από την αρχή ότι η Ροδή είναι ερωτευμένη μαζί μου. Αλλά εγώ δεν της είχα δώσει κανένα δικαίωμα. Ούτε εγώ είμαι ερωτευμένος μαζί της. Της το είχες πει ότι δεν είσαι ερωτευμένος μαζί της? Εννοείται. Και εκτός από αυτό, μιλάει για αγάπη και για έρωτα. Όταν έμενα με τη μάνα της, με κλείσανε φυλακή. Όταν έμενες εσύ με τη μάνα της? Όχι. Η Ροδή με τη μάνα της με κλείσανε φυλακή. Γιατί σε κλείσανε φυλακή? Γιατί μου κάνανε μήνυση για ξυλοβαρμό, ότι έδιρα τη μάνα μου. Και εγώ ταξίδευα. Και δικάστηκα 8 μήνες και έκανα φυλακή 8 μήνες. Εσύ ήσουν ελεύθερος εκείνη την εποχή, δηλαδή ήσουν ελεύθερος όταν η Ροδούλα σου εξέφρασε τον ερωτά της? Ναι, ήμουν ελεύθερος. Τώρα είσαι ελεύθερος ακόμη? Είμαι παντρεμένος, χωρισμένος και τώρα περιμένω να πάρω το βιαζικείο μου. Ροδούλα, τι θες να πεις στον Κώστα, τον 25χρονο Κώστα? Το που σας είπα και προηγουμένως, τον αγαπάω. Και δεν πιστεύω να είναι κακό να λέει κάποιος άνθρωπος σε κάποιον άλλον αυτή την κουβέντα. Ότι δεν του έχει πει κανείς άλλος αυτή την κουβέντα? Όχι. Δεν πιστεύω να είναι κακό που θέλω να το πω. Αχα. Σε μένα και δεν μου το έχεις πει.
τόσο καιρό. Και δεν μου έχεις πει, δεν μου έχεις αναφέρει τόσο καιρό. Και δεν μου έχεις... Γιατί ήθελα να σου το πω τώρα. Γιατί φοβήθηκες, να σε δω. Μα γιατί να σε φοβηθώ, ήθελα να το πω δημόσια. Κακό είναι. Γιατί το έλεγες. Ας πούμε στην ευχή της Παναγίας. Εγώ πλέον ήθελα να το πω και δημόσια. Δεν βρίσκω το λόγο που μου λες γιατί δεν στο είπα. Αν μου το ρίξεις εμένα, δεν θα βρισκόμαστε τώρα εδώ πέρα. Να ξεφτυλίζουμε εγώ. Να με ξεφτυλάσεις εμένα. Κώστα μου, δεν ξεφτυλίζεται κανείς, μην έχεις τέτοιες σκέψεις. Εγώ παιδιά μου πίσω μου. Έχω εγγόνια. Έχω 10 εγγόνια εγώ. Δεν μπορείς εσύ να ερχόμαστε εδώ και να με κάνεις ρετίκουλο. Πρέπει να μου το πεις από την αρχή. Δεν σε αγαπάω και έρχομαι απλώς για παρέα. Σαν φίλοι. Έτσι ξέρω εγώ να πω. Όμορφα και ωραία. Όχι σε αγαπάω και τώρα και τ' άλλο. Και δεν σου λέει τίποτα και σε μέρα από τους δρόμους. Αυτά τα έχεις πει, δεν έχεις πει μέχρι τώρα τίποτα. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι ανάγκη να το λες και συνέχεια. Γιατί το κανάλι στον δρόμο που ήμουν εγώ ήσουν και εσύ, πιστεύω. Ήμουν στον δρόμο, αλλά ήρθες κοντά μου και σ' αγκάλιασα. Και σε ζέστανα. Και κανένας μέχρι τώρα δεν ήρθε να σου δώσει ένα πιάτο φαΐ. Εγώ σου έδωσα το πιάτο φαΐ το δικό μου. Εγώ σχεδίθηκα. Να σου πω κάτι. Ναι. Ό,τι και να... Δεν σου κυλήψει μέχρι τώρα, τίποτα δεν σου κυλήψει. Καταρχάς, την πόρτα σου την έχεις. Τα έτσι τα έχεις. Τα πάντα σου τα έχεις. Ποιος άλλος τα δίνει αυτά. Καταρχάς μου πες να μιλήσω και δεν με αφήνεις. Ναι, μίλησε. Ό,τι και να μου έδινες, εμένα το μυαλό μου δεν ξεκολλάγει από εκεί. Εντάξει, για να μου το έπαιζε εμένα όμως. Εμένα για να μου το έπαιζε. Θα έπαιζε σε μένα. Φοβήθηκες να σε φάω. Γιατί να σε φοβηθώ, δεν είναι τόσο άνθρωπο φάω είμαι. Πες μου την αλήθεια και πάρε μου την ψυχή. Έτσι ξέρω να πω εγώ. Τι το απαντάς αυτό, Ροδούλα? Γιατί με κάνεις και εμένα να βρίσκομαι εδώ πέρα τώρα. Γιατί. Το λόγο που είπα και προηγουμένως, ότι ήθελα να το πω εδώ. Γιατί, σου λέει όμως το εξής. Ένα λεπτό. Ότι είναι κάποιοι άνθρωποι μαζί σου μου. λέει το εξής, Ροδούλα μου, ο Κώστας. Σου λέει ότι εσύ ήξερες πάρα πολύ καλά για ποιο λόγο είσαι εδώ και εκείνος ήξερε άλλο λόγο. Ναι. Σου λέει λοιπόν ότι θα μπορούσες να του το έχεις πει από πριν ότι δεν θέλεις να τον παντρευτείς, ότι δεν θέλεις να ζεις μαζί του, πράγμα το οποίο δεν είναι παράλογο. Έτσι. Ναι, λογικά. Και να μην τον φέρεις στη δύσκολη θέση να σε συντροφεύσει μέχρι εδώ, να σε ακολουθήσει μέχρι εδώ, για να εκφράσεις εσύ τον έρωτά σου στον 25χρονο Κώστα και εκείνος να μην έχει ιδέα για το τι πρόκειται να γίνει. Καταλάβεις, αυτό σου λέει πολύ απλά. Κατάλαβα τι μου είπε. Απλά και εγώ, όπως του είπα και προηγουμένως, ήθελα να βέβαια, το πω. εκτιμάται πολύ. Είναι εκτιμητέο το γεγονός ότι εσύ θες να βγάλεις επιτέλους από μέσα σου αυτό. Βρήκες αυτή τη στιγμή να το κάνεις. Κώστα, θα πρέπει να το πάρεις μόνο θετικά όλο αυτό που έχει γίνει. Γιατί ήσουν έτοιμος να παντρευτείς μια γυναίκα η οποία είναι ερωτευμένη με έναν άλλον άντρα. Άσχετα αν ο άλλος άντρας, ο οποίος βρίσκεται εδώ κοντά μας και θα μας μιλήσει γι' αυτό, δεν θέλει να είναι σε σχέση με τη Ροδούλα. Διότι αυτή τη στιγμή εσύ, Ροδούλα, μου κάνεις. Ουσιαστικά ακυρώνεις τη σχέση σου με τον Κώστα, έτσι. Ναι. Και παίρνεις και την άρνηση του άλλου Κώστα, του μικρού Κώστα, ο οποίος μας είπε και εκείνος ότι δεν θέλει να έχει σχέση μαζί σου. Πολύ καλά κάνεις, διότι ξεκαθαρίζεις το τι συμβαίνει στο τοπίο. Ξέρεις τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Ήθελα κάποια στιγμή πλέον δηλαδή, να τα βγάλεις από μέσα σου, ναι.